Σήμερα ήρθε η ώρα και για μας να ξεκινήσουμε τη συγκομιδή των αμυγδάλων μας. Όμως θέλω να δείτε κάτι που τονίζω πάρα πολλές φορές. Όπως βλέπετε, ξεκινήσαμε μεν, αλλά επιλεκτικά, όχι όλα σβάρνα. Μαζεύουμε μόνο τα δέντρα που έχουν καρπούς πραγματικά όριμους. Όπως αυτό. Τα υπόλοιπα θα τα αφήσουμε για αργότερα. Βλέπετε αυτό το δέντρο, έχει ήδη μαζευτεί. Εδώ φαίνονται και τα σημάδια από τα αμύγδαλα, οι τάπες που λέμε. Σε αυτό εδώ πέρα το σημείο υπήρχαν αμύγδαλα, τα οποία αμύγδαλα τώρα έχουν μαζευτεί. Το ίδιο και αυτό, έχει μαζευτεί, είναι τελείως άδειο. Αυτό όμως εδώ το προσπεράσαμε, γιατί ακόμη οι καρποί του δεν έχουν ανοίξει εντελώς. Αν δείτε, ναι μεν ξεκίνησαν εδώ τα αμύγδαλα να ανοίγουν, όπως αυτό, αλλά βλέπετε ακόμη κάποια είναι κλειστά. Οπότε αυτό το αφήνουμε και θα περάσουμε μετά από μερικές ημέρες ξανά, όταν θα είναι έτοιμο. Είπαμε, δεν τα παραβιάζουμε ποτέ. Τι σημαίνει αυτό για μας? Περισσότερη κούραση? Ξεκάθαρα ναι. Μεγαλύτερος χρόνος συγκομιδής και άρα μεγαλύτερο κόστος συγκομιδής? Δυστυχώς ναι. Όμως είναι αυτό ακριβώς που κάνει τη διαφορά στα αμύγδαλά μας. Ότι μαζεύονται όλα στην ώρα τους όταν είναι απόλυτα έτοιμα και όρημα. Γιατί η ποιότητα δεν πετυχαίνεται με καλές προθέσεις, ωραία λόγια και ευχές. Η ποιότητα φτιάχνεται εδώ στο χωράφι και φτιάχνεται από το πρωί, από τις 5:30 το πρωί μέχρι ό,τι ώρα χρειαστεί. Τώρα είναι 5 η ώρα το απόγευμα και είμαστε ακόμα εδώ. Το προσωπικό έχει σχολάσει από τη 1. Αλλά εμείς πρέπει να καθαρίσουμε τα αμύγδαλα που μαζέψαμε σήμερα και να τα απλώσουμε προκειμένου να στεγνώσουν σωστά. Αν θέλεις ποιότητα, χρειάζεσαι πειθαρχία και διαδικασίες που τηρούνται κάθε φορά. Και αυτό πρέπει να γίνεται αβίαστα και όχι από συνήθεια. Αυτή είναι η δουλειά μας. Μας αρέσει και την αγαπάμε πολύ. Για μας είναι η πιο σημαντική δουλειά του κόσμου. Μόλις ολοκληρωθεί η συγκομιδή και το σωστό στέγνομα της πρώτης παρτίδας της φετινής μας οδιάς, αμέσως θα τη στείλουμε για σπάσιμο και πολύ σύντομα θα είναι διαθέσιμη για αποστολή. Όταν τη δοκιμάσετε, τότε θα μπορέσετε μόνοι σας να κρίνετε αν όλα όσα σας είπα έχουν σημασία. Ακολουθήστε μας για να δείτε όλη αυτή την πορεία από το χωράφι μας μέχρι το σπίτι σας.